Είναι λοιπόν αδύνατη και αδιανόητη η σύναψη συνυποσχετικού που θα κρύβει τεχνιέντος και εκ του πονηρού υπό το πρόσχημα της προσφυγής στο Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης για την αριοθέτηση της ΑΟΣ και της υφαλοκρηπίδας την εκχώρηση με ασαφείς και διπλωματικά ευρηματικές διατυπώσεις δικαιώματος στο Διεθνές Δικαστήριο να αποφανθεί περί του εύρους των χωρικών υδάτων ή ακόμα και της εδαφικής κυριαρχίας νήσων και βραχονησίδων. Είμαι κατηγορηματικός σε αυτό. Υφέρπει όμως πάντα ο κίνδυνος, στο όνομα της ύφεσης, των χαμηλών τόνων, των ήρεμων νερών, να δημιουργείται σταδιακά η εντύπωση της αποδοχής της διευρυνόμενης τουρκικής ατζέντας και διεκδικήσεων. Άρα, βήμα-βήμα, της δημιουργίας προηγουμένου. Με άλλα λόγια, η δια της διαχρονικής διολίσθησης έκπτωση πάγιων εθνικών θέσεων που εδράζονται στέρεα επί του διεθνούς δικαίου. Αυτό σημαίνει, κυρίες και κύριοι αγαπητοί φίλοι, ότι απαιτείται διαρκής εγρήγορση και ετοιμότητα. Καθαρές απαντήσεις, μη επιδεχόμενες παρερμηνία. Πολυδιάστατη εξωτερική πολιτική συνεχούς αναζήτησης θερισμάτων στο διεθνή χώρο. Και βέβαια, ισχυρές ένοπλες δυνάμεις και αποτρεπτική ικανότητα. Πάνω απ' όλα όμως, επιβάλλει εθνική ομοψυχία και υψηλό εθνικό φρόνημα από όλους μας.